Geeks και Geeks, καλώς ορίσατε σε ακόμη έναν ανοίγουμε, εδώ που μιλούμε και ανοίγουμε προϊόντα τα οποία μας παραχωρεί η Bionic, τα οποία έχουν να κάνουν φυσικά με gaming, multimedia και γενικά ό,τι άλλα gadgets βρίσκουμε ή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στην καθημερινή μας ζωή. Σήμερα έχουμε αυτόν το BenQ. BenQ είναι το όνομα της εταιρείας, όχι Bank ή Bank. BenQ, μετά από την συμμαχία της με την Zowie το 10 Δεκεμβρίου 2015, οι δύο εταιρείες έκαναν αυτή τη συμμαχία έτσι ώστε η Zowie να κυκλοφορεί τα gaming product της μέσω της BenQ. Τι είναι τούτο ακριβώς? Είναι μια 24 οθόνη 1080, primarily, τουλάχιστον έτσι προωθεί το monitor αυτόν η BenQ για console eSports, έτσι απλά για να σύρνει κι άλλο λάδι μπας στη φωτιά όσον αφορά την μεγάλη μάχη των consoles με το PC, που φυσικά είναι μάχη όπως όλοι ξέρουμε πολύ καλά. Είναι 219 ευρώ, όπως αναφέραμε είναι μια 1080 οθόνη 24 inch και νομίζω είναι ώρα να το ανοίξουμε να δούμε τι ακριβώς έχει το μεγάλο και αρκετά grandiose κουτί. Unreal 2455, η Zowie της BenQ. Okay. Πάντως, δεν μπορώ να πω ότι είναι κάμα συν καλόν packaging αυτής της οθονούλας. Please, magic hands, remove the box from the frame. Thank you. Εδώ το μορουλίν. Ταδά! Τα ώρα τα χέρια να μου παραδώσουν την βάση, η οποία είναι πολύ σημαντική για έναν monitor, και τα BenQ πριν 8 χρόνια είχαν προβληματικών βάσων, που δεν υπάρχει λέξη φυσικά βάσων, αλλά δεν πειράζει, εμείς το κάνουμε anyway, επειδή ήταν κοντά και πρέπει να παθαίνεις λουμπάκο για να παίζεις κάτι βάσεις BenQ. Ωστόσο, αυτή η Zowie BenQ, που είναι Zowie πλέον αυτή η BenQ, έχει τη βάση της με το κόκκινο φινίρισμα και διάστηση και ύψος με τούτον εκ πρώτης όψεως αντιλαμβάνεται κάποιος ότι η BenQ ίσως να μην είχε όλες τις τελευταίες κουβέντες όσον αφορά το design της εν λόγω οθόνης, γιατί κακά τα ψέματα η υπόλοιπη γκάμα της BenQ εν πολλά όμορφα designed monitors βλέπουν αρκετών πλαστικών, τούτο αλλά είναι touches της Zowie, είμαστε σίγουροι, όπως επίσης και η κόκκινη γραμμή που έχει πάνω στη βάση, εν σίγουρα πινελιές της Zowie τούτες, γιατί η BenQ είναι λίγο πιο προσεκτική. Έχει αλυστερών ωραίων πλαστικών άλλες φορές, χρησιμοποιεί και silver trim γύρω από τις βάσεις, όπως ήταν σχεδόν όλες οι σειρές της BenQ. Όμως δεν είναι μόνο BenQ, αυτό το προϊόν είναι BenQ Zowie, όπως είπαμε μετά από τη συμμαχία τους. Τι έχουμε εδώ? Έχουμε μια 24 οθόνη 1080 με 60 Hz refresh rate. Ακούετε λίγο χαμηλό, χαμηλό, όμως bear with me. Μπορεί να είναι χαμηλό για κάποιον ο οποίος έχει SLI 210-80 και θέλει να παίζει Battlefield, να κρούζουν τα ρέτινας του από τα γραφικά, ας πούμε. Όμως για τις κονσόλες είναι λίγο διαφορετικό. Το θέμα δεν εννοώ ότι οι κονσόλες είναι κατώτερες του PC, που είναι, ναι, αλλά δεν είναι το point. Το point είναι ότι για console gaming όντως 60 Hz refresh rate είναι ακριβώς όσο χρειάζεσαι, μαζί με zero lag που διά η οθόνη για να παίζει στα fighting games, Street Fighter, Mortal Kombat, τα σοβαρά eSports, ενώ τα κατά ψέματα είναι eSports τούτα, ή FPS πάνω σε κονσόλα. I don't know why anyone would do that, but they do. Και racing games, το οποίο είναι πολύ σημαντικό να έχεις lag-free experience με έναν OK refresh rate, που για 219 ευρώ ειλικρινά είναι ένα πολλά προσιτό και καλό πακέτο για κάποιος ο οποίος θέλει να αγοράσει τηλεόραση. Όσον αφορά την συνδεσιμότητα της οθόνης αυτής, τα RL2455 προσφέρει 2 HDMI ports, έναν DVI και έναν D-Sub. Not bad at all. 24 ίντσες είναι more than enough για console, eSports, και νομίζω ότι τον κατούμε που την RL2455 έναν προσιτό, ωραίων πακέτων, entry-level stuff για την κονσόλα σας, με respectable design, εντάξει, σε μια πολλά προσιτή τιμή, είναι γενικά ένα πολλά καλό πακέτο.
Thank you very much στην Bionic για την παραχώρηση της BenQ Zoe RL2455. Θα ζούμε την επόμενη φορά στο επόμενο αντίγουμε. Think technology. Think Bionic.